Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, απόψε είναι Κυριακή 3 Μαρτίου του 2024. Ποτέ δεν μ' άρεσε η θυματοποίηση, να το παίζω θύμα κτλ. Όμως, η εκπομπή αυτή μου έχει αποστερήσει τη μελέτη του τουρκικού τύπου, ελήψη χρόνου δηλαδή, γιατί πραγματικά μελετώντας τον τουρκικό τύπο, αυτό το ανακάλυψα όταν υπηρετούσα εκεί, διάβαζα, έπαιρνα το σώμα των εφημερίδων σε καθημερινή βάση, μιλάμε τώρα για 30 εφημερίδες, παντουρκικές και περιφερειακές εκεί, και τα περιοδικά, έδινα κάτι στον περιπτερά και τους διάβαζα, έψαχνα, τις ξετίναζα όλες σε ένα 2ωρο, έβρισκα τα σημεία που έπρεπε να μελετήσω, έβαζα ένα χαρτάκι, φωτοτυπία και τις παρέδινα πίσω στον άνθρωπο, ο οποίος έβγαινε κερδισμένος πόσα, $5 τη μέρα, 10 πόσο την δεν θυμάμαι. Και στη συνέχεια δεύτερη μελέτη τον τύπο. Τι κατανόησα λοιπόν? Ότι διαβάζοντας, μελετώντας σε βάθος τον τύπο και συνολικά, αποκτάς σαφή εικόνα για το τι τεκταίνεται σε μια χώρα, ιδιαίτερα στην Τουρκία που είχε, επαναλαμβάνω τότε, έναν πλουραλισμό σε κείμενα. Και κυρίως, πέρα από τις ειδήσεις, η αρθρογραφία έχει περίπου 200 αρθρογράφους στην Τουρκία. Όταν λέμε αρθρογράφο, εννοούμε αυτοί που κάνουν άρθρα γνώμης. Και ο Σέγιαζαρου λέγεται, αυτοί που γράφουν στις γωνιές των εφημερίδων, δηλαδή ένα τετραγωνάκι, 300-400 λέξεις ή και παραπάνω. Αυτό λοιπόν μου έδωσε πραγματικά τη δυνατότητα να μάθω πολλά πράγματα. Αυτό όμως το στερήθηκα από τότε που γίνεται η εκπομπή. Γιατί η εκπομπή θέλει 5 ώρες έρευνα, κάνα 2 ώρες διάβασμα, με τον ίδιο τρόπο πάλι, μην νομίζετε, εντοπισμός πρώτα, μετά τα ενδιαφέροντα θέλει εμβάθυνση, ταξινόμηση και να γίνει η εκπομπή, θέλει κάνα 2 ώρες η εκπομπή μετά, δηλαδή δεν μένει χρόνος να διαβάζουμε τουρκικά. Πού και πού στο Twitter, όταν είμαι στο χαλαρά κάπου λίγο να ξεκουραστώ, βλέπω στο Twitter, αν εντοπίσω κάτι στα τουρκικά με έναν τίτλο, τον εγκλωβίζω και την άλλη μέρα. Έτσι σήμερα είδα ένα πολύ ενδιαφέρον κείμενο του Ριζά Τουρμέν. Ο Ριζά Τουρμέν ήταν για πολλά χρόνια δικαστής της Τουρκίας στο Διεθνές Δικαστήριο. Μεγάλη μορφή, νομικός, αμφιλεγόμενος για πολλούς Τούρκους, γιατί λέει την άποψή του. Δεν ήταν ποτέ ένα άτομο που θα έλεγε κάτι που θέλει να ακούσει η εκάστοτε εξουσία. Τώρα υπέργυρος είναι άνθρωπος, είναι μεγάλος, αλλά έγραψε ένα άρθρο που αφορά την στάση της Τουρκίας απέναντι στο Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης, του οποίου την δικαιοδοσία δεν έχει αναγνωρίσει. Γιατί πιστεύει ότι ακόμα και αν αποδεχθεί και χρησιμοποιήσει την αρχή της ισότητας, χακανιέτ λέει, της δίκαιης μοιρασιάς πιο πολύ, ισότητας, στο Αιγαίο η Τουρκία θα βγει χαμένη. Και έτσι κρατιέται. Αυτά τα λέω για όσους ονειρεύονται ότι τώρα είναι παράθυρο ευκαιρίας, θα το δούμε παρακάτω αυτό. Είναι το τρίτο θέμα, το άρθρο του Ριζά Τουρμέν, το μετέφρασα. Όμως να σας πω κάτι. Τώρα που προετοίμαζα την ύλη, λέω, είναι πραγματικά κρίμα. Σήμερα, τώρα να σας πω, δεν είδα και τηλεόραση, αλλά αμφιβάλλω αν σε κάποιο δελτίο ειδήσεων υπάρχει μια αναφορά ότι σαν σήμερα ο αετός του Μαχερά, ο Γρηγόρης Αυξεντίου, έπεσε μαχόμενος και εξευτελίζοντας την δεύτερη μεγαλύτερη δύναμη του κόσμου τότε, την απικιοκρατική Μεγάλη Βρετανία. Γι' αυτό, για να ισορροπήσουμε λίγο την κατάσταση, αν θέλετε, επειδή πιστεύω ότι υπάρχουν οι ψυχές και δεν πιστεύω, είμαι βέβαιος, και επειδή πιστεύω ότι κάπου από εκεί πάνω μας βλέπει και λυπάται για την κατάντια του ελληνισμού, εμείς θα κάνουμε ένα αφιέρωμα αρκετά μεγάλο. Γι' αυτό να πούμε πρώτα το βιογραφικό του, όπως αναφέρεται στο ίδρυμα του απελευθερωτικού αγώνα της ΕΟΚΑ 1955-1959, και μετά θα πούμε την πιο ρυψοκίνδυνη ενέδρα που έστησε ο Γρηγόρης Αυξεντίου.
Για να δούμε λοιπόν τώρα ποιος ήταν αυτός ο ήρωας για τον οποίο δεν μιλά κανείς εδώ σε αυτήν την κακόμοιρη Ελλάδα. Εκτός από ελαχίστους φυσικά. Γεννήθηκε στην Κομμόπολη Λύση της επαρχίας Αμοχώστου στις 22 Φεβρουαρίου του 1928. Έπεσε στις 3 Μαρτίου 1957, σαν σήμερα, κοντά στην Ιερά Μονή Μαχαιρά, σε μάχη εναντίον των Άγγλων. Ήταν παντρεμένος με τη Βασιλική, ο πατέρας του ήταν ο Πιερής και η μητέρα του ήταν η Αντωνού και έχει αδερφή τη Χρυσαλού. Ο Γρηγόρης Αυξεντίου τελείωσε το Δημοτικό Σχολείο Λύσης και το Ελληνικό Γυμνάσιο Αμοχώστου. Σπούδασε στη Σχολή Εφέδρων Αξιωματικών της Ελλάδας, της ΕΑΠ, και υπηρέτησε στον Ελλαδικό στρατό. Με το βαθμό του εφέδρου ανθιπολογαγού απολύθηκε. Μετά την επιστροφή του στην Κύπρο το 1953, ανέπτυξε πλούσια κοινωνική και εθνική δράση. Αρχές Ιανουαρίου του 1955, ο Γρηγόρης Αυξεντίου μοιήθηκε στον αγώνα από τον ίδιο τον αρχηγό της ΕΟΚΑ, το Διγενή. Αντί του καθιερωμένου όρκου, ο Διγενής δέχθηκε το λόγο της στρατιωτικής τιμής του Αυξεντίου, ον αξιωματικός έστω και έφεδρος. Αμέσως μετά άρχισε τη στρατολόγηση ανδρών στις τάξεις της ΕΟΚΑ, σε συνεργασία με τις οργανωμένες ήδη ομάδες της περιοχής που δρούσαν στις τάξεις του ΕΜΑΚ, Ενιαίο Μέτωπο Απελευθέρωσης Κύπρου. Ο Αυξεντίου ήταν ο πρώτος τομεάρχης της ΕΟΚΑ στην περιοχή της Αμοχώστου και την 1η Απριλίου του 1955 ηγήθηκε των επιθέσεων εναντίον αγγλικών στόχων στον τομέα του. Επικηρύχθηκε από τους Άγγλους από την ημέρα εκείνη για το ποσό των 250 λιρών, το οποίο αργότερα αυξήθηκε στις 5.000 λίρες. Μετά την επικήρυξή του κατέφυγε στην οροσερά του Πενταδάκτυλου και ηγήθηκε της πρώτης ορεινής ανταρτικής ομάδας στο Μαύρο Όρος, όπου ανέπτυξε πλούσια δράση. Από εκεί, στις 29 Νοεμβρίου του 1955, επέδειξε τις εξαίρετες στρατιωτικές του ικανότητες στην ιστορική μάχη των Σπηλιών, παρασύροντας 2 φάλαγγες Άγγλων στρατιωτών που ανηφόριζαν προς τα Κρυσφύγετα να συγκρουστούν μεταξύ τους. Ο Διγενής του ανέθεσε μαζί με τον τομέα Πιτσιλιάς και τα χωριά της ορεινής Μαχαιρά. Τον Ιούλιο του 1956 προσθέθηκαν στον τομέα του και τα κρασοχώρια της Λεμεσού. Έδρασε με τα ψευδόνυμα Ζίδρος, Έας, Άρης, Ρήγας, Ζώτος, Αντέος και έγινε το φόβητρο των Άγγλων και ο θρύλος των συμπατριωτών του. Στις 3 Μαρτίου 1957 οι Άγγλοι στρατιώτες περικύκλωσαν το Κρυσφύγετό του κοντά στο Μαχαιρά, ύστερα από προδοσία. Η μάχη κράτησε για ώρες. Στην ομάδα του ήταν η Ανδρέα Στυλιανού, Αυγουστής Ευσταθίου, Αντώνης Παπαδόπουλος και Φιδίας Σημεωνίδης, τους οποίους όμως διέταξε να βγουν από το Κρυσφύγετο. Σύμφωνα με μαρτυρία του συμπολεμιστή του Αυγουστή Ευσταθίου, μετά τη ρήψη χειροβομβίδας στο Κρυσφύγετο, επέστρεψε με υπόδειψη των Άγγλων για να διακριβώσει αν ο Αυξεντίου ήταν ζωντανός και παρέμεινε σε αυτό. Προσπάθειά τους ήταν να κρατήσουν τη μάχη μέχρι να ανοιχτώσει και επωφελούμενοι από το σκοτάδι να διαφύγουν. Οι Άγγλοι στρατιώτες που αντιλήφθηκαν το σκοπό τους, περιέλωσαν το Κρυσφύγετο με βενζίνη, το πυρπόλησαν και έκοψαν ζωντανό τον Αυξεντίου, ενώ ο Αυγουστής διασώθηκε με βαριά τραύματα και εγκάβματα. Υπό το φόβο λαϊκών εκδηλώσεων, οι Άγγλοι έθαψαν το καμένο σώμα του Αυξεντίου στις κεντρικές φυλακές της Λευκωσίας, στο χώρο που είναι σήμερα γνωστός ως φυλακισμένα μνήματα. Για να πάμε τώρα να πούμε την πιο τολμηρή ενέδρα, να πούμε τι εστί φυλακισμένα μνήματα. Επειδή με κάθε θύμα αγωνιστή της ΕΟΚΑ, μετά από κάθε θάνατο, μαρτυρία αγωνιστή της ΕΟΚΑ, η κηδεία του μετατρεπόταν σε λαϊκή διαδήλωση κατά των Άγγλων, οι Άγγλοι αποφάσισαν να δημιουργήσουν μέσα στις φυλακές ένα χώρο της Λευκωσίας και να θάβουν εκεί εν κρυπτό τα θύματα της βαρβαρότητάς τους. Άρα μην ψάχνετε να δείτε για τον Κατσίφα και τον Ναβάλνη που τους κράτησαν 2-3 μέρες. Στον Κατσίφα πιο πολύ τα κράτησαν τις όρους τους. Οι πρώτοι διδάξαντες βαρβαρότητα, ανίποτε βαρβαρότητα, είναι οι Άγγλοι. Ούτε καν παρέδιδαν
επέτρεπαν να γίνουν κηδείες κανονικές. Φυλακισμένοι και μετά το θάνατό τους στα φυλακισμένα μνήματα. Πάμε να δούμε τώρα, για να μην τα ξεχνάμε δηλαδή, και αυτούς τους ανθρώπους έφερε ο κύριος Μητσοτάκης για να ζητήσει τη γνώμη τους για την Εθνική Υπηρεσία Πληροφοριών. Αυτό λέγεται, βάλαμε το λύκο να φυλάξει τα πρόβατα. Με τέτοιους πολιτικούς η χώρα δεν πρόκειται ποτέ να σηκωθεί όρθια. Θα είναι πάντα γονατισμένη. Θα είναι πάντα γονατισμένη και θα το διαπιστώσετε αμέσως μετά, αφού τελειώσουμε με την πιο τολμηρή ενέδρα. Του Παναγιώτη Παπαδημήτρη. Θέλω να διαβάσουν όλη αυτή την ξεχωριστή επιχείρηση του Γρηγόρη Αυξεντίου, αλλά ιδιαίτερα οι νέοι μας που δεν έζησαν ή δεν είχαν την ευκαιρία ή την υπομονή ή δεν τους άφησαν να διαβάσουν ή δεν τους δίδαξαν τις ηρωικές πράξεις της απελευθερωτικής οργάνωσης ΕΟΚΑ του 1955. Σήμερα γράφω για μια ξεχωριστή ενέδρα που έγινε όλο ενθουσιασμό και αποφασιστικότητα κάτω από ξεχωριστές συνθήκες που σήμερα φαντάζει απίθανο να βρεθούν άνθρωποι να τη διενεργήσουν. Φανταστείτε τη σκηνή για να αντιληφθείτε αυτό που θέλω να σας μεταδώσω. Οι χιλιάδες των Βρετανών που κυκλοφορούν με στρατιωτικά ή θωρακισμένα αυτοκίνητα στις ορεινές διαβάσεις της Κύπρου, ιδιαίτερα του Τροόδους και της Πιτσιλιάς, όπου οι αντάρτες του προκαλούν κάθε μέρα μεγάλες ζημιές και απώλειες σε ανθρώπινο δυναμικό. Σε επικίνδυνες στροφές στείνουν ενέδρες και μόλις αντιληφθούν αντάρτες να μετακινούνται, συνήθως πεζοί, αρχίζουν να πυροβολούν χωρίς να νοιάζονται ποιον θα πλήξουν οι σφαίρες στον Άγγλο. Όποιος κυκλοφορούσε ένοπλος ή μετέφερε βόμβες στην περιοχή, αλλά και σε όλη την Κύπρο, συλλαμβάνεται, βασανίζεται και οδηγείται στην αγχώνη. Ο σιδερένος κυβερνήτης Σερ Τζον Χάρντινγκ δεν αστείευεται. Αυτό έκανε στον 16χρονο Ευαγόρα Παλικαρίδη όταν συνελήφθη από τους Βρετανούς στρατιώτες να μεταφέρει όπλο. 17 Μαρτίου 1956. Στο μικρό χωριό Ποταμίτισσα λοιπόν, ένα χωριό 3 χιλιόμετρα δυτικά του χωριού Αγρός, βρίσκεται ο υπαρχηγός της ΕΟΚΑ Γρηγόρης Αυξεντίου, ο οποίος όργωσε κυριολεκτικά όλη την ορεινή περιοχή από το Παλαιοχώρι μέχρι τον Αγρό και όλα τα χωριά της Πιτσιλιάς, οργανώνοντας τους νέους στην οργάνωση. Ακόμα τους εκπαίδευσε στη χρήση των όπλων. Δεν χρειάζονταν πολλά οι νέοι της εποχής. Το έλεγε η καρδιά τους και με ένα νεύμα του Γρηγόρη μπορούσαν να πέσουν στη φωτιά για την πατρίδα. Ο Γρηγόρης είχε τα σχέδιά του. Ήθελε να στήσει την πιο μεγάλη ενέδρα που είχε οργανώσει η επαναστατική οργάνωση, ώστε να ντροπιάσει για άλλη μια φορά το σιδερένο κυβερνήτη που προσπαθούσε να επιβάλλει τη θέλησή του στον τόπο δια πυρός και σιδήρου. Ήταν στο Λευκόνικο τον προηγούμενο χρόνο, τον Οκτώβριο του 1955, που είχε οργανώσει την πιο εντυπωσιακή επιχείρηση μέχρι εκείνη τη μέρα για να υποδεχθεί τον Σερ Τζον Χάρντινγκ. Έλα πουλάκι μου. Όρμησε μέρα μεσημέρι με τα παλικάρια του στον αστυνομικό σταθμό Λευκονίκου και αφού εξουδετερώσαν τους φρουρούς του σταθμού, έκλεψαν όλο τον οπλισμό. Ήθελε να ετοιμάσει για το Χάρντινγκ μια μεγαλύτερη επιχείρηση. Και δείτε τη φαντασία αλλά και την αποφασιστικότητα του Γρηγόρη και των ανδρών του. Ειδοποίησε 17 από τους άντρες του να ετοιμαστούν, να πάρουν μαζί τους τα όπλα τους και να συγκεντρωθούν στην Ποταμίτισσα. Εκεί, αφού τους ενημέρωσε για τις αποφάσεις του και τους έδωσε τις τελευταίες οδηγίες, τους μοίρασε τις λίγες χειρομοβίδες που έκρυβε με κάτι προφύλαξη και αφού βεβαιώθηκε ότι κανένας δεν θα οροδούσε. Τους μίλησε για τον αντίπαλο που θα χτυπούσαν και για το στόχο. Ήταν στα Αγρίδια, στο δρόμο μεταξύ Αγρού και Χαντριών. Το εντυπωσιακό σε αυτή την επιχείρηση ήταν ότι οι αντάρτες θα πήγαιναν στην επιχείρηση με το λεωφορείο και όχι από τα άγρια ορεινά μονοπάτια. Στην κατάλληλη ώρα έφτασε το λεωφορείο. Το οδηγούσε ένας τολμηρός και αποφασιστικός νέος από την Ποταμίτισσα, ο Κυριάκος Τρίφωνος. Ο Κυριάκος ήταν δοσμένος ψυχήτε και σώματι στην οργάνωση και μετέφερε παρά τους κινδύνους που παραμόνευαν από και προς την Πιτσιλιά ό,τι του εμπιστευόταν η οργάνωση, χωρίς να ρωτά αν ήταν επιστολές, διαταγές, όπλα ή βόμβες. Και τα μετέφερε στους αντάρτες που βρίσκονταν σε επαφή με τον Διγενή. Δεν ήταν δυνατό να κάνει πίσω αυτή τη φορά. Τους έβλεπα και τους χαιρόμουν αυτούς τους νέους, αφηγείται ο Κυριάκος Τρίφωνος. Ήσαν χαρούμενοι. Έδιναν την εντύπωση ότι θα πήγαιναν εκδρομή ή σε κάποιο προσκύνημα σε διπλανό μοναστήρι ή σε πανηγύρι. Κανένας δεν έδειχνε ότι ανησυχεί, ότι μπορούσε να πέσουν σε παγίδα των Άγγλων και ποιος ξέρει ποια θα ήταν η συνέχεια.
Το λεωφορείο ήταν ένα 15θέσιο και όλοι έσπευσαν να εξασφαλίσουν μια θέση σε αυτό. Άφησαν τα όπλα τους στο δάπεδο του λεωφορείου και άρχισαν να σιγοτραγουδούν κάποιο επαναστατικό σκοπό. Αυτό που λέω είναι και ένα προσκλητήριο νεκρών τώρα. Στο λεωφορείο ανέβηκαν οι Πολύκαρπος Γιοργκάτζης, Χρήστος Τσάρτας, Ανδρέας Τσάρτας, Γεώργιος Μάτσης, Κυριάκος Κόκκινος, Νίκος Πανός, Σάβας Κουλαπής, Αυγουστής Ευσταθίου, Αντωνάκης Αντωνάς, Μιχαήλ Ασιώτης, Χριστόφορος Χριστοφίδης, Ανδρέας Νικολαίδης, Χαράλαμπος Μπαταριάς, Γιαννάκης Παύλο και Γεώργιος Λοϊζίδης, Απόστρατος, ο Πιπίνος και ο Γιώργος Μιχαήλ. Ήταν κάτι το πρωτοφανές στα χρονικά της δράσης της ΕΟΚΑ. Δίπλα του ο Γρηγόρης, ο αρχηγός. Όταν ανέβηκε και ο τελευταίος των ανταρτών, ο Κυριάκος έκανε το σταυρό του και ξεκίνησε. Έμοιαζε σαν σκηνή βγαλμένη μέσα από κινηματογραφική ταινία για τον ανταρτοπόλεμο. Ο Κυριάκος Τρίφωνος είχε αντιμετωπίσει πολλές φορές τους Βρετανούς, καθώς κυκλοφορούσε στην Πιτσιλιά εφαρμόζοντας οδηγίες της οργάνωσης. Πάντοτε είχε και κάποια δικαιολογία για να πει στους Βρετανούς, καθώς μετέφερε φρούτα, λαχανικά και άλλες προμήθειες. Τον έβλεπαν με καχυποψία και πάντα βρισκόταν κάτω από το άγρυπνο μάτι τους. Έτσι τώρα, με μια ομάδα από 18 άνδρες, με επικεφαλής τον πλέον καταζητούμενο άνδρα της ΕΟΚΑ μετά το Διγενή, τον Γρηγόρη Αυξεντίου, και με τους άνδρες να είναι πάνωπλοι, τα πράγματα δεν ήταν τόσο απλά. Σκεφτόταν ότι αν συναντούσε Βρετανούς στρατιώτες, σίγουρα το αποτέλεσμα θα ήταν μια σκληρή μάχη ζωής και θανάτου. Το λεωφορείο αγκομαχούσε καθώς ανέβαινε στο δρόμο προς τα Γρίδια. Πέρασαν από τις Δήμες, την Κυπερούντα και τα Χαντριά. Δεν θα μπω σε λεπτομέρειες που πολλές φορές κουράζουν. Έφτασα στο σημείο της ενέδρας χωρίς κανένα πρόβλημα. Ο Γρηγόρης έταξε τους άντρες του και περίμεναν τον εχθρό, που δεν άργησε να έλθει. Τους έταξε σε θέσεις μάχης. Από μακριά φάνηκε μια μεγάλη φάλαγγα στρατιωτικών αυτοκινήτων να κινούνται προς τις θέσεις τους. Ο Γρηγόρης είπε ότι αυτός θα έδινε το σύνδημα για να βάλουν εναντίον των Βρετανών όταν θα έκρινε την κατάλληλη στιγμή. Είχαν στήσει την πιο εντυπωσιακή ενέδρα και ήθελε να είχε επιτυχία και να τρομοκρατήσει αυτούς τους κιωτίδες. Και ήταν η ενέδρα που προκάλεσε στο τέλος δέος ακόμα και στους Άγγλους για τη δυναμικότητα και την αποτελεσματικότητά της. Το σημείο της ενέδρας βρισκόταν σε μία στροφή του δρόμου Αγρού Χαντριών, σε απόσταση 2 χιλιόμετρων περίπου από το χωριό Χαντριά. Η τοποθεσία ήταν σε μία απότομη στροφή κυκλική και μεγάλη, φουρκέτα που λέμε. Το έδαφος ήταν πετρώδες και ξεσκέπαστο. Όλοι περίμεναν το σύνθημα του Αυξεντίου. Τα στρατιωτικά αυτοκίνητα πέρασαν κάτω από την μπούκα των όπλων τους, αλλά εκείνος καθυστερούσε. Ήταν γύρω στα 30 οχήματα και ο Γρηγόρης φοβόταν ότι δεν θα μπορούσαν οι άνδρες του να αντιμετωπίσουν τους Βρετανούς που επέβαιναν σε αυτά. Τα άφησε να απομακρυνθούν και διέταξε τους άντρες του να ξεκινήσουν για τα Χαντριά για να πάρουν το δείπνο τους. Όμως δεν έμεινε να προχωρήσουν για πολύ, γιατί σε λίγο φάνηκαν από μακριά τα φώτα 3 άλλων αυτοκινήτων. Τα άφησε να απομακρυνθούν και ο Αυξεντίου έκρινε ότι αν ήταν Άγγλοι θα μπορούσε άνετα να τους χτυπήσει χωρίς προβλήματα. Διέταξε τους άντρες του να πάρουν πάλι τις θέσεις τους. Πρώτα πέρασε μια πολύ μεγάλη αυτοκινητοπομπή. Περνούσε κάτω από την μπούκα των όπλων τους, αλλά ο Αυξεντίου φοβήθηκε. Πώς να τα βάλουν 15 ένοπλοι με 30 οχήματα έμφορτα Άγγλους. Όμως όταν φάνηκαν 3 άλλα τζιπ, 2 τζιπ και ένα πολιτικό αυτοκίνητο, τότε άλλαζαν τα πράγματα. Σε λίγο τα 2 από τα 3 αυτοκίνητα βρίσκονταν κάτω από τις σκάνες των όπλων τους. Ο Αυξεντίου έδωσε το σύνθημα και τα όπλα των ανταρτών άρχισαν να κροταλίζουν. Σύμφωνα με περιγραφές των ανδρών του Αυξεντίου, ένας από τους επιβαίνοντες κατόρθωσε να κατέβει να πάρει θέση άμυνας και να πυροβολεί. Τελικά κρίθηκε ότι οι Βρετανοί είχαν εξουδετερωθεί και ο Αυξεντίου σε κάποιο στάδιο διάταξε κατάπαυση του πυρός και έδωσε το σύνθημα της αποχώρησης με μία χειροβομβίδα που έριψε ο ίδιος. Έτσι ένας-ένας εγκατέλειπαν τις θέσεις τους. Αυτόν που έφευγε τον κάλυπτε ο διπλανός του και ούτω καθεξής. Οι περισσότεροι άνδρες είχαν αποχωρήσει. Τελευταίοι έμειναν ο Πολύκαρπος Γιοργκάτζης, ο Χρήστος Τσάρτας και ο αδελφός του Ανδρέας Τσάρτας. Και εκεί που η επιχείρηση τελείωσε χωρίς κανένα ιδιαίτερο πρόβλημα, ξαφνικά ακούστηκε ένας πυροβολισμός.
όπως περπατούσε ο Χρήστος Τσάρτας, που έφευγε τελευταίος, πρόβαλε χωρίς να το θέλει στον ορίζοντα. Και ένας Βρετανός στρατιώτης που φαίνεται ότι δεν είχε εξουδετερωθεί, αλλά είχε κρυφτεί περιμένοντας την ευκαιρία να εκδικηθεί το θάνατο των συναδέλφων του, έβαλε εναντίον του. Από ψηλά τον Μπρέμ που είχε μετακινηθεί σε άλλη θέση και κάλυπτε την αποχώρηση των Αρδαδών, έβαλε εναντίον του Βρετανού εξουδετερώνοντάς τον. Όμως ήταν πλέον αργά, γιατί η σφαίρα του Βρετανού βρήκε τον Τσάρτα κατάστηθα. Σε λίγο πληροφορήθηκαν από το ραδιόφωνο το κακό μαντάτο. Ο Χρήστος Τσάρτας έπεσε στο σημείο που δέχτηκε κατάστηθα τη σφαίρα. Στην αξιολόγηση για την επιχείρηση που έκαναν οι Βρετανοί, τη χαρακτήριζαν σαν την πιο άγρια και πιο αιματηρή. Απόσπασμα της έκθεσης του Βρετανού ταγματάρχη Μακλάουντ αναφέρει ότι, εισαγωγικά, αυτή η εξενέδρας επίθεση ενάντια σε αυτοκινητοπομπή μας, που έγινε σε μια πολύ επικίνδυνη καμπή του δρόμου, ανάμεσα στα χωριά Χαντριά και Αγρός, ήταν η πιο άγρια και αιματηρή από όλες τις άλλες επιθέσεις που έκαναν οι τρομοκράτες τις μέρες εκείνες σε διάφορα μέρη της νήσου, σε αντίπεινα για την εξορία του Αρχιεπισκόπου Μακαρίου και των συντρόφων του. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για τον Γρηγόρη Αυξεντίου, αυτά είχαμε να πούμε για την πιο δύσκολη και πιο τολμηρή ενέδρα, για το θάνατο του Τσάρτα. Ένα πράγμα μόνο έχω να πω. Έχουμε χρέος. Κάποτε σε αυτή τη χώρα, για την Κύπρο, γινόταν διαδηλώσεις στις οποίες συμμετείχαν δεκάδες ή και εκατοντάδες χιλιάδες άνθρωποι, ενώ δεκαετία του 50 και του 60. Και κάποτε σε κάθε 10 δρόμους, ένας δρόμος λεγόταν Καραολί και Δημητρίου και Γρηγόρη Αυξεντίου. Τελείωσαν αυτά. Η χώρα μπήκε σε άλλη σφαίρα και θα δείτε τώρα αμέσως σε τι σφαίρα έχουμε μπει. Αυτές τις μέρες η εφημερίδα Καθημερινή διοργάνωσε μία σειρά εκδηλώσεων που αφορούσαν τα 50 χρόνια της μεταπολίτευσης. Υπόθηκαν πολλά, τώρα δεν έχουμε χρόνο να τα πούμε όλο. Πάντως σε κάποια στιγμή ήταν στη γραμμή το λεγόμενο πάνελ Κοτζιάς, Μπακογιάννη και Βενιζέλος. Και συζητήθηκαν τα εξής θέματα, το θέμα της Συμφωνίας των Πρεσπών, το Αιγαίο, και έκανα και μια αναφορά για το σχέδιο Ανάν. Να δούμε τι είπαν και θα σχολιάσουν. Σε ό,τι αφορά το μακεδονικό, παρά το μεγάλο προσωπικό και πολιτικό κόστος, λίγοι παραδέχθηκαν ότι λύσαμε το ζήτημα, επισήμανε ο κύριος Κοτζιάς. Το κύριο κόμμα της αντιπολίτευσης τότε πρότασε τα εσωτερικά του ζητήματα έναντι της εξωτερικής πολιτικής, σύμφωνα με τον ίδιο. Ανέφερε επίσης ότι θύμα της ίδιας πολιτικής της Νέας Δημοκρατίας υπήρξε και ο ίδιος ο Κωνσταντίνος Μητσοτάκης. Δεν υπήρξε θύμα της πολιτικής αυτής ο Κωνσταντίνος Μητσοτάκης. Θύμα της πολιτικής του Μητσοτάκη υπήρξε η Μακεδονία. Λάθος τα λέτε, κύριε Κοτζιά. Λάθος τα λέτε και συνεχίζετε στο ίδιο μοτίβο. Αλλά τι να πείτε εσείς όταν σε δικαιώνουν οι άλλοι, εννοώ Μπακογιάννη και Βενιζέλος. Να δούμε. Στους δύο λόγους για τους οποίους διαφώνησε με τη συνθήκη των Πρεσπών αναφέρθηκε η κυρία Μπακογιάννη, και συγκεκριμένα στα ζητήματα της ταυτότητας και της γλώσσας, ενώ παραδέχθηκε ότι το ζήτημα της ονομασίας ήταν μια επιτυχία της διαπραγμάτευσης Κοτζιά. Δηλαδή, προσέξτε, η ταυτότητα και η γλώσσα είναι αυτά που δίνουν εθνική συνείδηση, μακεδονική στους Σκοπιανούς. Τι σχέση έχει η συμφωνία? Δεν είναι κομμάτια να πεις αυτό είναι καλό, το άλλο είναι κακό και το άλλο είναι... Η συμφωνία είναι ένα σύνολο. Όταν λοιπόν παγιδεύεσαι και παγιδεύεις και τη χώρα σου για τους δεκαετίες ή και τους αιώνες σε μία συμφωνία, με μία συμφωνία η οποία αναγνωρίζει γλώσσα και ταυτότητα μακεδονική σε ανθρώπους που όλος ο κόσμος γνωρίζει ότι ήρθαν μετά τον 7ο αιώνα στην περιοχή, μετά Χριστόν, πώς είναι δυνατόν να τους αναγνωρίσεις μακεδονική γλώσσα και ταυτότητα? Και γιατί είναι επιτυχία δηλαδή το Βόρεια Μακεδονία? Είναι γεωγραφικά Μακεδονία η περιοχή που κατέχουν τα Σκόπια? Είναι μερικές δεκάδες χιλιόμετρα στο μοναστήρι και εδώ στο Γευγελί νομίζω. Αυτά είναι. Κατά τα άλλα,
το 90% της επικράτειας των Σκοπίων, του κράτους των Σκοπίων, είναι εκτός της Μακεδονίας. Υπό ποια έννοια είναι Βόρεια Μακεδονία? Πού το είδατε αυτό γραμμένο? Και γιατί είναι επιτυχία? Και πώς είναι δυνατόν να λες είναι επιτυχία αυτό και να έχεις ένσταση στη γλώσσα και στην ταυτότητα, όπου το κύριο είναι η γλώσσα και η ταυτότητα, όχι το άλλο? Γιατί δεν ασκείται κριτική λοιπόν? Λέει κύριο σημείο διαφωνίας. Αυτό είναι το θέμα. Αυτό είναι το θέμα. Δηλαδή βλέπετε που μας πηγαίνουν και που πηγαίνουν και τα παιδιά μας. Έβγαλαν από το Υπουργείο Παιδείας λέξη εθνικής. Δεν κάνουμε εθνική παιδεία στα παιδιά. Αυτό σημαίνει ότι σταδιακά έχουμε άμβληση της εθνικής ταυτότητας των Ελλήνων. Δηλαδή μετά από δεκαετίες θα έχει καθιερωθεί ότι αυτοί είναι Μακεδόνες και εμείς είμαστε Έλληνες. Άλλο Μακεδόνες, άλλο Έλληνες. Αυτό. Και κάθεται και λέει, για να δούμε παρακάτω τι λέει ο Βενιζέλος. Για τη Συμφωνία των Πρεσπών, ο κύριος Βενιζέλος εξήγησε ότι ήταν στα πρόθυρα της ανοιχτής στήριξής της. Ήμουν λίγο έτοιμος να το στηρίξω ανοιχτά. Την ώρα όμως που η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ Ανέλης συζητούσε το θέμα, ήθελαν να στείλουν στο ειδικό δικαστήριο όλη την ηγεσία της αντιπολίτευσης, για την Νοβάρτης λέει. Άρα δεν στήριξε τη συμφωνία επειδή η ΣΥΡΙΖΑ ΑΝΕΛ, τώρα τι είναι αυτό, είναι πολιτική σκέψη αυτό? Εισαγωγικά, υπερασπίζομαι τη συνθήκη και την εφαρμογή της. Είμαι απολύτως σύμφωνος με τον κύριο Κοτζιά όσον αφορά τις εκκρεμότητες που υπάρχουν. Η πρέσπεση είναι μια συνεισφορά της τότε κυβέρνησης. Κατέλησε ο Βενιζέλος με την κυρία Μπακογιάννη να συμφωνεί ότι ήταν μια συνεισφορά της κυβέρνησης. Πιστεύω ότι καταλαβαίνετε, δεν χρειάζεται να κάνουμε σχόλιο. Πάμε παραπέρα. Αναφερόμενος στα ελληνοτουρκικά, ο κύριος Βενιζέλος μοιράστηκε την ανησυχία του, καθώς δεν πρέπει το momentum να εξελιχθεί σε ένα απλό moratorium. Άρα πρέπει να προχωρήσουμε. Ενώ οι τρεις ομιλητές κλήθηκαν να τοποθετηθούν σε σχέση με την απόρριψη του σχεδίου Ανάν. Είχε ένα θεμελιακό λάθος, ότι ενώ ήθελε να το απορρίψει, ο Παπαδόπουλος πήγε σε δημοψήφισμα, είπε ο Κοτζιάς. Ποιο είναι το θεμελιακό λάθος? Δηλαδή δεν έπρεπε να πάει σε δημοψήφισμα? Ξέρετε, εχθρός αυτών που θέλουν να παίρνουν αποφάσεις ερήμην των πολιτών είναι το δημοψήφισμα στην Κύπρο. Και γι' αυτό εδώ δεν το προβάλλουν καθόλου. Σου λέει, γιατί να δώσουμε το δικαίωμα στους Έλληνες, είτε στην Κύπρο είτε στην Ελλάδα, να έχουν άποψη? Θα αποφασίζουμε εμείς, η αλήτ. Εντάξει, αυτή είναι η πραγματικότητα και μην θεωρείτε ότι το υπερβάλλω. Προσέξτε τώρα. Το σχέδιο Ανάν ήταν λάθος, απάντησε η κυρία Μπακογιάννη. Ενώ τότε το στήριζε, όχι μόνο αυτή και τα ξεπτέρυγά της. Και έπεσε και πολύ χρήμα. Και επιβράβευσαν για την στήριξη στο σχέδιο Ανάν το Στυλιανίδη που τον έχουν στις τάξεις τους. Όπως επιβράβευσαν και τον άλλον που ήταν τότε στο ποτάμι. Καλά, το ποτάμι τώρα είναι η Νέα Δημοκρατία, ποτάμι πρέπει να λέγεται. Αλλά εν πάση περιπτώσει τον άλλο, το Μαυροτά, πώς το λένε, που ψήφισε τη Συμφωνία των Πρεσπών και τον κάναν και γενικό γραμματέα. Πώς λέει, για να μην χάσει η Βενετιά βελόνι. Λοιπόν, τώρα, το σχέδιο Ανάν ήταν λάθος, απάντησε η κυρία Μπακογιάννη. Ενώ ο κύριος Βενιζέλος θύμισε ότι πια υπάρχει το μεγάλο πλεονέκτημα του δικαιώματος αυτοδιάθεσης του κυπριακού λαού, αλλά και το φορτίο της αυτοδιάθεσης, γιατί πρέπει να αποφασίσει ο κυπριακός λαός. Το κεκτημένο του σχεδίου Ανάν ήταν το δημοψήφισμα, κατέληξε. Σωστή η άποψη. Τέλος, σε ό,τι αφορά την επέκταση των χωρικών υδάτων, η κυρία Μπακογιάννη επισήμανε ότι δεν είναι αυτό το θέμα μας σήμερα. Ποιο είναι το θέμα μας, γιατί δεν είναι αυτό, ποιος το αποφασίζει αυτό? Ποιος το αποφασίζει αυτό? Υπάρχει ένα παράθυρο ευκαιρίας για την Ελλάδα. Καλά, κρατηθείτε τώρα. Παρακάτω έχει κι άλλα, θα σας τα πω κι άλλα. Αυτά τα δεδομένα, κατά τη γνώμη μου, υπάρχει. Όμως το ταγκό θέλει δύο. Λέει, υπάρχει ένα παράθυρο ευκαιρίας για την Ελλάδα με αυτά τα δεδομένα. Κατά τη γνώμη μου υπάρχει, δηλαδή ρωτάει η ίδια. Όμως το ταγκό θέλει δύο. Αν όμως δοθεί πραγματική ευκαιρία θα πρέπει η Ελλάδα να προχωρήσει. Αλλά εδώ υπάρχει προϋπόθεση συνένεσης. Θα δούμε παρακάτω, λέει και άλλα γι' αυτό. Δεν έχω άλλο. Ο Βενιζέλος
διαπίστωσε ότι πρέπει να υπάρχει ισότητα στην αφετηρία στα ελληνοτουρκικά σε σχέση με τα χωρικά ύδατα. Τι ισότητα δηλαδή? Να έχουμε 6 μίλια εμείς και 6 αυτοί? Δηλαδή αν τα κάνουμε 12 μίλια εμείς και έχουν 6 οι Τούρκοι, δεν υπάρχει ισότητα, άρα δεν τα κάνουμε 6, 12. Δεν κατάλαβα. Ο Κοζιάς εξέφρασε την άποψη ότι η πρώτη δουλειά που έπρεπε να έχει κάνει η Ελλάδα είναι να κλείσει τους κόλπους. Μια συζήτηση που έχει εξαφανιστεί ακαδημαϊκά και πολιτικά. Γιατί δεν το έκανες εσύ? Γιατί δεν τους έκλεισες τους κόλπους? Σε μία από τις λίγες στιγμές έντασης της συζήτησης, ο κ. Κοζιάς ανέφερε ότι ο αέρας μυρίζει ότι ήδη έχει γίνει αποστρατικοποίηση από αρκετά βαριά όπλα στα ελληνικά νησιά του Αιγαίου, το οποίο θυμίζει τον τρόπο της καταστροφής της Κύπρου. Με την Μπακογιάννη να απαντά: δεν είναι σοβαρά αυτά τα πράγματα, και το Βενιζέλο να σχολιάζει το κλείσιμο της ενότητας. Α δούμε τώρα τι είπε η κυρία Μπακογιάννη για το παράθυρο ευκαιρίας. Μιλώντας, η κυρία Μπακογιάννη ανέφερε επιγραμματικά ότι οποιαδήποτε συμφωνία με την Τουρκία για την ΑΟΣ απαιτεί μία συνένεση των τριών κομμάτων που έχουν κυβερνήσει τη χώρα, ΣΥΡΙΖΑ, ΠΑΣΟΚ και Νέα Δημοκρατία, ώστε να μπορέσει να γίνει κάποια συμφωνία με την Τουρκία εφόσον και αυτή το επιθυμεί. Συγκεκριμένα τόνισε ότι δεν είναι αυτό το θέμα μας σήμερα. Αναρωτήθηκε αν υπάρχει για τα 12 μίλια. Αναρωτήθηκε αν υπάρχει σήμερα ένα παράθυρο ευκαιρίας για την Ελλάδα με αυτά τα δεδομένα. Κατά τη γνώμη μου υπάρχει, όμως το ταγκό θέλει δύο. Αν δοθεί πραγματική ευκαιρία θα πρέπει η Ελλάδα να προχωρήσει. Εδώ υπάρχει προϋπόθεση της εθνικής συνένεσης. Θα υπάρξουν όμως όλοι εκείνοι για τους οποίους το Αιγαίο είναι μία ελληνική θάλασσα και μόνο, και οι οποίοι θα προσπαθήσουν με τη γνωστή επιχειρηματολογία να σταματήσουν την οποιαδήποτε τέτοια προσπάθεια. Προϋπόθεση για οτιδήποτε είναι ο μεν Ερντογάν να μαζέψει τον Μπαχτσελή, και αυτό πρέπει να το υπολογίζουμε αφού το 25% της τουρκικής εθνοσυνέλευσης είναι ακραία εθνικιστικό, και από την άλλη μεριά έχουμε και την Ελληνική Βουλή με τους διάφορους εθνικιστές εννοεί. Άρα για να είμαστε ρεαλιστές, αυτό, μια συμφωνία με την Τουρκία για την ΑΟΣ στο Αιγαίο, προϋποθέτει και μια συμφωνία ευρύτερη μεταξύ των τριών κομμάτων που έχουν κυβερνήσει. Λοιπόν, την απόδειξη την έχω παρακάτω. Προσέξτε τώρα, Υπουργός Εξωτερικών διετέλεσε και λέει ότι το πρόβλημα στην οριοθέτηση είναι ο Μπαχτσελή. Συγγνώμη, δεν ξέρει η ίδια ότι οι Ρεπουμπλικάνοι, οι Κεμαλικοί ήταν αυτοί που ανέδειξαν το θέμα των νησιών αδιευκρίνησης κυριαρχίας ή των 18 τουρκικών νησιών που τα έχουμε στρατιωτικοποιήσει εμείς? Άρα ποιο 25%? Και συγγνώμη, το ΑΚΠ του Ερντογάν τι είναι? Είναι δημοκρατικό και θα δεχθεί να οριοθετήσει στο Αιγαίο? Μακριά ανοιχτωμένοι είστε όλοι όσοι πιστεύετε, ανεξαιρέτως όλοι, πιστεύετε αυτές τις ανοησίες. Αυτά δεν θα τα λέγαν ούτε στα μικρά παιδιά. Καλά, χθες δεν λέγαμε για τις 3 επιστολές που η Τουρκία λέει δεν θα δεχθούμε επίκληση κυριαρχίας στα νησιά όσο αυτά είναι στρατιωτικοποιημένα, ούτε καν συζητήσεις για την οριοθέτηση. Θα τα αποστρατιωτικοποιήσετε πρώτα και μετά θα αρχίσουν συζητήσεις για οριοθέτηση. Και όταν θα αρχίσουν οι συζητήσεις για οριοθέτηση θα πει εντάξει, ποια νησιά σου έδωσαν, πήρες με διεθνείς συνθήκες ονομαστικά να γράφουν τα ονοματάκια τους, αυτά και αυτά και αυτά. Εντάξει, από εκεί θα οριοθετήσουμε. Τα άλλα σε ποιον ανήκουν? Ας το αποφασίσει το δικαστήριο. Και έτσι θα σε πάνε στο δικαστήριο για να σου αρπάξουν το μισό Αιγαίο. Τι παραμύθια είναι, ποια παράθυρα ευκαιρίας? Πού τα βρήκατε αυτά? Ποιος σας παραπληροφορεί? Ποιος σας λέει ψέματα? Ή γιατί λέτε εσείς ψέματα στους Έλληνες? Τι ανοησίες είναι αυτές? Για να δείτε τώρα παρακάτω. Σας το προανήγγειλα. Ο Ριζά Τουρμέν είναι ένας αξιοσέβαστο πρόσωπο, θα έλεγα ο γκουρού, ο γκουρού νομικός του διεθνού δικαίου στην Τουρκία, καθότι για πολλά χρόνια διετέλεσε δικαστής της Τουρκίας στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο. Και έρχεται και έκανε ένα άρθρο στο ΤΑΦ 24, το οποίο το μετέφρασα για μας εδώ, το οποίο λέει ότι πρέπει η Τουρκία, αναφέρει τους λόγους, θα τους διαβάσουμε όλους, έχει διαφωτιστικά πράγματα για όλους μας, δικαστής ήταν ο άνθρωπος, το ξέρει το Διεθνές Δικαστήριο, και λέει ότι η Τουρκία πρέπει να υποστηρίξει και αυτή εμπράκτος την προσφυγή της Νότιας Αφρικής για τη γενοκτονία στη Γάζα,
Γιατί αλλιώς έχουμε, λέει, τον κόσμο στους δρόμους, τη ρητορική της κυβέρνησης να στρέφεται κατά το Ισραήλ, αλλά να μην παρεμβαίνει στο δικαστήριο, να μην γίνεται μέρος στο πλευρό της, έχει δικαίωμα, μας εξηγεί γιατί, της Νότιας Αφρικής. Και ξέρετε γιατί δεν το κάνει? Γιατί η Τουρκία φοβάται μήπως με την συμμετοχή της θεωρηθεί αυτό ότι αναγνωρίζει τη δικαιοδοσία του δικαστηρίου της Χάγης, που λέει ότι αν παραπέμψει εκεί το θέμα της υφαλοκρηπίδας, η Τουρκία θα χάσει. Άρα ποιο παράθυρο ευκαιρίας? Τι ανοησίες, συγγνώμη, δεν μεταφράζουν στην πρεσβεία, δεν μεταφράζουν εδώ πέρα να τους τα δείξουν να ξεστραβωθούν, ή εκουσίως θέλουν να παρουσιάζονται ως στραβοί για να πάμε να δώσουμε το μισό Αιγαίο? Γιατί αυτό θα γίνει. Θα πάει ο Τούρκος πίσω από τον 25ο παράλληλο. Μεσημβρινό. Πάει πίσω ο Τούρκος. Ξέρετε το κούνια που σας κούναει γιατί το λέμε. Πάμε να δούμε τι λέει ο Τουρμέν. Για να είναι αξιόπιστα τα λόγια της Τουρκίας για τη Γάζα, πρέπει να υποστηριχθούν με συγκεκριμένη δράση. Καταρχάς, αυτό που πρέπει να γίνει είναι να παρέμβει η Τουρκία στην υπόθεση ενώπιον του Διεθνούς Δικαστηρίου για τη Γάζα. Η Τουρκία συμμετείχε στη συνεδρίαση του Διεθνούς Δικαστηρίου στις 26 Φεβρουαρίου 2024, σας είπα τις ανοησίες που είπε ο Υφυπουργός Εξωτερικών, με αντιπροσωπεία επί την προεδρία του Τούρκου Υφυπουργού Εξωτερικών Αχμέντ Γιλτίζ, ο οποίος παρουσίασε τη θέση της Τουρκίας. Καταρχάς, πρέπει να σημειωθεί ότι η άποψη που εξέφρασε η Τουρκία δεν έχει σχέση με τα γεγονότα της Γάζας, αλλά έχει σχέση με την απόφαση της Γενικής Συνέλευσης του ΟΗΕ που της 30 Δεκεμβρίου του 2022, που έλεγε, ζητούσε από το δικαστήριο να εκφράσει την γνώμη για το θέμα. Οι πρακτικές του Ισραήλ που επηρεάζουν τα ανθρώπινα δικαιώματα του Παλαιστινιακού λαού στα κατεχόμενα Παλαιστινιακά εδάφη, συμπεριλαμβανομένες της Ανατολικής Ιερουσαλήμ. Εκεί λοιπόν υπήρχαν 50 κράτη, είπαν την άποψή τους. Στην απόφαση αυτή η Γενική Συνέλευση ζήτησε συμβουλευτική γνώμη του Διεθνές Δικαστήριο σε δύο ερωτήσεις. Η πρώτη είναι η παραβίαση του δικαιώματος αυτοδιάθεσης του Παλαιστινιακού λαού και η δεύτερη, πώς αυτές οι πρακτικές των παραβιάσεων επηρέασαν το νομικό καθεστώς της κατοχής. Η άποψη που εξέφρασε η Τουρκία βασίζεται σε συγκεκριμένη απόφαση του ΟΗΕ. Αφορούσε δηλαδή το συγκεκριμένο θέμα και όχι την προσφυγή της Νότιας Αφρικής για τη γενοκτονία. Στην ομιλία της τουρκικής αντιπροσωπείας αναφέρονται η παραβίαση των δικαιωμάτων του Παλαιστινιακού λαού, η παράνομη συμπεριφορά του Ισραήλ και η αλλαγή του καθεστώτος της Ιερουσαλήμ και των ιερών τόπων. Από την ομιλία γίνεται αντιληπτό ότι η Τουρκία είχε προηγουμένως γνωμοδοτήσει και γραπτός για το θέμα, έστειλε δηλαδή έκθεση. Γι' αυτό έλεγε προχθές ότι οι θέσεις μας αφορούν αυτό το θέμα και όχι άλλες θέσεις. Δεν αφορά, λέει, να μην θεωρήσετε ότι η παρουσία μας εδώ αφορά και την δικαιοδοσία σας για την οριοθέτηση. Δεν το θέλει αυτό, όπως ο διάολος στο Λιβάνι το αποφεύγει. Είναι σωστή και κατανοητή η στάση της Τουρκίας, του μεγαλύτερου κράτους της περιοχής, να εκφράσει τη γνώμη στο Διεθνές Δικαστήριο σχετικά με τη συμβουλευτική γνώμη που ζήτησε το ΟΗΕ. Αυτό που δεν γίνεται κατανοητό είναι γιατί η Τουρκία δεν παρενέβη στην υπόθεση γενοκτονίας που έχει καταθέσει η Νότια Αφρική κατά του Ισραήλ, η οποία εκδικάζεται ακόμα. Μεγάλη αντίδραση στην κοινή γνώμη προκάλεσε η σφαγή που διέπραξε το Ισραήλ στη Γάζα. Υπάρχουν πορείες και συγκεντρώσεις διαμαρτυρίας κατά του Ισραήλ. Κυβερνητικά στελέστη, ιδιαίτερο ο πρόεδρος Ερντογάν, έκαναν ομιλίες καταδίκης του Ισραήλ. Η σφαγή της Γάζας είναι ένα από τα κορυφαία ζητήματα της τουρκικής εξωτερικής πολιτικής. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας είπε, Ερντογάν, η Τουρκία είναι επίσης έτοιμη να αναλάβει καθήκοντα στη Γάζα. Όπως γίνεται κατανοητό, η Τουρκία θέλει να παίξει ενεργό ρόλο στο πρόβλημα της Γάζας. Αγωνίζεται να συμμετέχει στις ειρηνευτικές συνομιλίες και να είναι ένας από τους εγγυητές της ειρήνης. Τότε δεν θα έπρεπε να παρέμβει η Τουρκία στην υπόθεση που εκδικάζεται της Νότιας Αφρικής για γενοκτονία. Όμως η Τουρκία δεν το έκανε αυτό. Ωστόσο, εάν είχε παρέμβει στην υπόθεση, θα είχε το δικαίωμα να εκφράσει την άποψή της γραπτός και προφορικά με παρουσία στις ακροάσεις. Θα είχε την ευκαιρία να επηρεάσει την απόφαση του Διεθνούς Δικαστηρίου, εκφράζοντας τη γνώμη της για τη γενοκτονία. Αλλά η Τουρκία απέφυγε να χρησιμοποιήσει την ευκαιρία. Σύμφωνα με το καταστατικό, λέει, ποιοι μπορούν να το κάνουν. Το να εμπλέκεσαι στην υπόθεση δεν λέει
Οι γραπτές και προφορικές απόψεις του παρεμβαίνοντος κράτους πρέπει να περιορίζονται στη σύμβαση στην οποία είναι συμβαλόμενο μέρος. Στη σύμβαση για τη γενοκτονία, λέει, του ΟΗΕ. Γνώμες εκτός της σύμβασης δεν λαμβάνονται υπόψη από το Διεθνές Δικαστήριο. Υπάρχει επίσης η δυνατότητα παρέμβασης στο στάδιο του παραδεκτού, όπου συζητούνται οι προκαταρκτικές ενστάσεις πριν προχωρήσουμε στο κύριο στάδιο. Ένα από τα συμβαλόμενα μέρη μπορεί να αντιταχθεί στο αίτημα παρέμβασης, αυτό έχει γίνει για τη Ρωσία. Το να εμπλέκεσαι στην υπόθεση δεν σημαίνει ότι είσαι διάδικος σε αυτήν, ωστόσο το κράτος που παρεμβαίνει σύμφωνα με το άρθρο 63/2 δεσμεύεται από την ερμηνεία της σύμβασης. Σε υποθέσεις που κατατέθηκαν στο Διεθνές Δικαστήριο ισχυρίζονται ότι έχει παραβιαστεί η σύμβαση για τη γενοκτονία. Ήταν μια συνηθισμένη κατάσταση πρόσφατα για τα κράτη-μέρη της σύμβασης να παρέμβουν στην υπόθεση. Η Νότια Αφρική κατέθεσε μήνυση κατά του Ισραήλ υποστηρίζοντας την παραβίαση της σύμβασης για τη γενοκτονία. Η Γερμανία ανακοίνωσε ότι θα παρέμβει στην υπόθεση για λογαριασμό του Ισραήλ. Υπέρ του Ισραήλ. Η Τουρκία είναι επίσης ένα από τα κράτη-μέλη της σύμβασης για τη γενοκτονία. Συνεπώς έχει το δικαίωμα να γίνει διάδικος σύμφωνα με το άρθρο 63/2 του καταστατικού του δικαστηρίου. Τουλάχιστον θα πρέπει να χρησιμοποιήσει το δικαίωμά της να παρέμβει για να είναι συνεπής με τη σημασία που αποδίδει στο ζήτημα της Γάζας και να προσδίδει αξιοπιστία στις δηλώσεις της. Δεν μπορεί να λέει άλλα και να μην πράττει, να μην συμμετέχει. Ωστόσο δεν υπάρχει κανένα σημάδι ότι η Τουρκία θα παρέμβει στην υπόθεση. Αυτή η κατάσταση δημιουργεί μια αντίφαση ανάμεσα σε αυτά που λέει η Τουρκία και σε αυτά που πράττει για τη Γάζα. Ο πιο πιθανός λόγος αυτής της αντίφασης δεν τα λέει ένα τυχαίο πρόσωπο. Τα λέει ο δικαστής της Τουρκίας επί χρόνια στο Διεθνές Δικαστήριο, που ξέρει ότι η Τουρκία φοβάται, δεν θέλει να πάει στο Διεθνές Δικαστήριο για την οριοθέτηση. Άρα, ποια λύση, κυρία Μπακογιάννη? Διάβασα τι λέει ο δικαστής της Τουρκίας στο θέμα. Λοιπόν, ο πιο πιθανός λόγος αυτής της αντίφασης είναι η παραδοσιακή ανησυχία της Τουρκίας για την επίλυση του ζητήματος της υφαλοκρηπίδας του Αιγαίου με απόφαση του Διεθνούς Δικαστηρίου. Η Τουρκία πιστεύει ότι μία απόφαση του Διεθνούς Δικαστηρίου για αυτό το θέμα θα ήταν αντίθετη με τα συμφέροντά της. Η γνωμοδότηση του ιδίου είναι αυτή. Φοβάται ότι η εμπλοκή της στην υπόθεση της Νοτιού Αφρικής θα ερμηνευθεί ως αναγνώριση της δικαιοδοσίας του Διεθνούς Δικαστηρίου. Λέει αυτός δεν είναι έτσι, δεν θα λέει παρακάτω. Επιπλέον είναι πολύ αμφιλεγόμενο ποιος θα ωφεληθεί αν το ζήτημα της υφαλοκρηπίδας του Αιγαίου τεθεί στο Διεθνές Δικαστήριο με υπογραφή συνυποσχετικού Τουρκίας και Ελλάδας. Και εάν το Διεθνές Δικαστήριο κάνει οριοθέτηση με βάση το κριτήριο της ισότητας, χακανιέτ. Πιθανότητα θα είναι μια λύση που δεν θα ωφελήσει αποκλειστικά τη μία πλευρά. Για να είναι αξιόπιστα τα λόγια της Τουρκίας, για τη Γάζα πρέπει να υποστηριχθούν με συγκεκριμένη δράση. Λοιπόν, άρα έχουμε τον ίδιο το δικαστή της Τουρκίας που λέει ότι το δικαστήριο δεν θα δικαιώσει την Τουρκία. Ποιος σας κάνει να πιστεύετε και αμολύσατε τα εξαπτέρυγα και τους προπαγανδιστές να μας λένε τι παιδιά πάμε στη Χάγη? Ποιος θα πάει στη Χάγη? Ορίστε. Δεν πρόκειται η Τουρκία να πάει στη Χάγη, εκτός αν στο συνυποσχετικό πούμε ότι η Χάγη θα αποφασίσει και για τα νησιά τα οποία δεν αναφέρονται με το όνομά τους σε διεθνείς συμφωνίες ότι παραχωρήθηκαν στην Ελλάδα. Τότε ασφαλώς και θα πάει. Γιατί πιστεύει ότι οι δικαστές δεν κρίνουν, ξέρετε, δικαϊκά, κρίνουν και μπακαλίστικα. Πόσα είχε η Ελλάδα? Τόσα. Πόσα έχει η Τουρκία? Κανένα. Έδωσε και στην Τουρκία κάμια 30 νησιά. Πάτε στην τότε και δώστε, χαρίστε την Τουρκία τα νησιά. Πάμε. Λοιπόν, διαβάζω εδώ και εκεί ότι αύριο ή μεθαύριο μπορεί να έχουμε συμφωνία για την, μεταξύ του Ισραήλ και της Χαμάς. Σας είπα το σενάριο ποιο είναι, 6 εβδομάδες, 40 θα απελευθερώσουν ομήρως, 400 οι Ισραηλινοί. Λένε ότι πιθανόν ανάμεσα σε αυτούς που θα απελευθερωθούν πιθανόν να είναι και ο Μαργκούτη, αυτός ο οποίος κατά πάσα πιθανότητα θα διαδειχθεί τον Αμπάς και θα είναι ο ηγέτης τις επόμενες μέρες, όχι για τη Γάζα, για ολόκληρη την Παλαιστίνη. Επίσης, αναφέρεται ότι γίνονται προσπάθειες να πιστεί η Χαμάς να ενταχθεί
και αυτή στην ομάδα των όλων των Παλαιστινιακών οργανώσεων κάτω από την PLO, από την Οργάνωση για την Απελευθέρωση της Παλαιστίνης. Και η νέα κυβέρνηση που μεταρρύθμιση κάνει τώρα, αναδόμηση όπως έλεγε ο Ανδρέας, της κυβέρνησης, η νέα κυβέρνηση να αναλάβει τη διοίκηση και της Γάζας. Δηλαδή να βγει από τη μέση η Χαμάς. Να δούμε αυτό αν θα το δεχτεί το Ισραήλ. Πάντως η Χαμάς δίνει σημεία ότι θα μπορούσε να το δεχτεί. Για να δούμε τώρα τι άλλο έχουμε. Έτοιμο το πλαίσιο της συμφωνίας για την κατάπαυση του πυρός. Δήλωσε υψηλόβαθμος αξιωματούχος της Αμερικανικής κυβέρνησης σήμερα, έτσι. Πρόσθεσε μάλιστα ότι εξαρτάται από την Ισλαμιστική Παλαιστινιακή Οργάνωση της Χαμάς να απελευθερώσει ο Μύρος και αν θα το δεχτεί, γιατί εν πολλοίς το Ισραήλ το δέχτηκε. Οι Όμεροι πρέπει να απελευθερωθούν, δήλωσε ο αξιωματούχος προς δημοσιογράφους. Η συμφωνία βασικά υπάρχει, αλλά δεν θέλω να δημιουργήσω προσδοκίες από τη μία ή την άλλη πλευρά. Οι Ισραηλοί την έχουν λίγο πολύ δεχτεί και μία κατάπαυση του πυρός 6 εβδομάδων θα μπορούσε να αρχίσει σήμερα στη Γάζα αν η Χαμάς δεχόταν να απελευθερώσει μια πολύ συγκεκριμένη κατηγορία ευάλωτων ομήρων, είπε ο Αμερικανός αξιωματούχος, διευκρινίζοντας ότι προς το παρόν οι συνομιλίες συνεχίζονται για να σφραγιστεί μια συμφωνία πριν από την έναρξη του Ραμαζανιού που αρχίζει στις 10 Μαρτίου. Τουλάχιστον αυτό δεν έχετε παράπονο ότι σας το έχουμε πει 15 μέρες πριν. Εξάλλου, αντιπροσωπεία της Χαμάς πρόκειται να μεταβεί σήμερα στο Κάιρο, όπου επαναλαμβάνονται αύριο σήμερα Κυριακή οι διαπραγματεύσεις για μια κατάπαυση του πυρός στη Γάζα, ανέφεραν στο γαλλικό πρακτορείο πηγή που πρόσχεται στην Χαμάς και ένας τηλεοπτικός σταθμός που πρόσχεται στις Αιγυπτιακές Υπηρεσίες Πληροφοριών. Το Κατάρ, οι Ηνωμένες Πολιτείες και η Αίγυπτος επιχειρούν να αποσπάσουν μια συμφωνία ανάμεσα στη Χαμάς και το Ισραήλ που να προβλέπει εκεχηρία 6 εβδομάδων συνδυασμένη με την απελευθέρωση και ομήρων και Παλαιστινίων κρατουμένων. Αντιπρόσωποι των χωρών αυτών θα επαναλάβουν στο Κάιρο τις διαπραγματεύσεις για μια εκεχηρία στη Γάζα, μετέδωσε ο Αιγυπτιακός τηλεοπτικός σταθμός Al Kahira News. Όλα τα μέρη θα συμμετάσχουν σε αυτές τις συνομιλίες, διευκρίνησε επικαλούμενος υψηλόβαθμος αξιωματούχος της Αιγύπτου. Η πηγή πρόσχεται στη Χαμάς, η οποία ζήτησε να μην κατονομαστεί, ανέφερε ότι η αντιπροσωπεία του Παλαιστινιακού κινήματος θα πάει να συναντήσει τους Αιγυπτίους που επιβλέπουν τις διαπραγματεύσεις γύρω από μια κατάπαυση του πυρός για να παρακολουθήσει την εξέλιξη των συνομιλιών που έχουν στόχο να διακοπεί η επίθεση και ο πόλεμος και να επιτευχθεί συμφωνία για ανταλλαγή ομήρων. Στην αρχή της εβδομάδας, πηγή που πρόσχεται στη Χαμάς είχε αναφέρει ότι το Ισλαμιστικό κίνημα προτείνει να απελευθερώσει έναν όμηρο την ημέρα επί 42 ημέρες με αντάλλαγμα 10 Παλαιστινίους για κάθε όμηρος. Τώρα εντάξει, παραμύθια είναι αυτά. Μακάρι, είχαμε πάλι βομβαρδισμούς από πλευράς του Ισραήλ, βομβάρδισαν και μια περιοχή στη Ράφα με 10 νεκρούς. Στοχευμένες επιχειρήσεις συνεχίζονται, αλλά επιχείρηση εισβολής στη Ράφα δεν έχει γίνει ακόμα. Το Ιταλικό αντιτορπιλικό που είναι ήδη στην Ερυθρά θάλασσα κατέρριψε ένα μη επανδρωμένο αεροσκάφος σε απόσταση περίπου 10 χιλιόμετρων και το κατέρριψε με ένα πυροβόλο μελάρα νομίζω 75-76 χιλιοστών, που σημαίνει το είδε ένα ραντάρ, το μελάρα κατευθύνεται από το ραντάρ και το κατέρριψε, που σημαίνει ότι το μελάρα έχει βελληνικές μεγάλο, άρα δεν χρειάζεται να ρίξεις πύραυλο 100, 200, 500 χιλιάδων ή 1 εκατομμυρίου για να καταρρίψεις ένα ντρόν 20.000 ή 10.000 δολαρίων. Εντάξει, έξυπνοι οι Ιταλοί. Αφήστε τώρα τι τους λέμε εμείς. Αυτά, να πάμε στο πέμπτο μας θέμα, που είναι οι Αμερικανοί. Για να δούμε τι γίνεται εκεί. Έχουμε πολλές πληροφορίες από τις ΗΠΑ. Τώρα, για όσους θεωρούν ότι υπάρχει πληθωρισμός πληροφοριών από τις ΗΠΑ, ακούστε, από τις εκλογές της ΗΠΑ θα κρυθούν οι πόλεμοι, θα κρυθεί η μορφή που θα έχει η ανθρωπότητα το επόμενο διάστημα, θα επηρεαστούν και τα συμφέροντά μας. Άρα είμαστε υποχρεωμένοι να παρακολουθούμε. Θα μου πείτε, ρε φίλε, και που τα λες, μήπως εμείς επηρεάζουμε? Όχι, ενημερωνόμαστε. Μήπως από τα άλλα επηρεάζουμε? Επηρεαζόμαστε, είπαμε. Ο Biden χάνει έδαφος έναντι του αντιπάλου του Τραμπ, ο οποίος έχει προβάδισμα στη δημοσκόπηση, η οποία δημοσιεύθηκε σήμερα από την εφημερίδα New York Times
και περιέχει ανησυχητικές ενδείξεις για τον νυν Αμερικανό πρόεδρο σε τμήμα των ίδιων των ψηφοφόρων του, των δημοκρατικών ψηφοφόρων. Ακούστε, χθες τον είδα, νομίζω το είπα και χθες, πήγε στο Τέξας εκεί, τον είδα πώς περπατούσε στο βίντεο. Να σας πω κάτι, εγώ πιστεύω πρέπει πρώτα οι συγγενείς του, η οικογένειά του να του πούνε, έλα κάτσε μέσα. Δεν μπορεί να περπατήσει ο άνθρωπος και φαίνεται τα χέρια του δεν μπορεί να τα κουνήσει, φαίνεται το πρόσωπό του ότι υποφέρει. Δηλαδή, όσοι τον αγαπούν πρέπει κάτι να κάνουν για αυτό το θέμα. Ανθρώπινα το λέω. Η δημοσίευση της δημοσκόπησης γίνεται 8 μήνες πριν από τις εκλογές και 4 ημέρες πριν από τη Σούπερ Τρίτη. Το κρίσιμο ραντεβού κατά το οποίο 15 πολιτείες οργανώνουν ταυτόχρονα τις προκριματικές εκλογές. Biden και Trump είναι σχεδόν σίγουροι ότι θα πάρουν το χρήσμα. Αν οι ψηφοφόροι ψήφισαν σήμερα για να εκλέξουν πρόεδρο, 43% θα ψήφιζε Biden και 48% Trump. Σύμφωνα με τη δημοσκόπηση που έγινε σε όλες τις πολιτείες σε εθνικό επίπεδο από τους New York Times και το Πανεπιστήμιο Siena College. Μία πλειοψηφία ψηφοφόρων πιστεύει ότι η οικονομία πάει άσχημα. Η δημοσκόπηση καλύπτει σειρά από ανησυχητικές ενδείξεις για τον πρόεδρο, αδυναμίες στους κόλπους του δημοκρατικού στρατοπέδου, κυρίως στις γυναίκες, τους μαύρους και τους ισπανόφωνους ψηφοφόρους, καθώς και σε ένα μέρος των εργατών. Παρά τα πολυάριθμα προβλήματα με τη δικαιοσύνη, ο έλεγχος που ασκεί ο Τραμπ στο Ρεπουμπλικανικό κόμμα δίνει αντιθέτως ένα στρατόπεδο πιο ενωμένο από ότι οι δημοκρατικοί έχουν πιο συσπήρωση. Ο πρώην πρόεδρος κερδίζει 97% των ψήφων αυτών που λένε ότι θα τον ψήφισαν πριν από 4 χρόνια και ουσιαστικά κανένας από τους παλιούς οπαδούς του δεν δήλωσε πως θέλει να ψηφίσει Biden. Άρα τους κρατάει όλους. Αντιθέτως, ο Biden δεν συγκεντρώνει παρά το 83% αυτών που τον ψήφισαν το 2020. Το 10 εξ αυτών δηλώνουν ότι πλέον υποστηρίζουν Τραμπ. Το χάσει το παιχνίδι. Εκτός από την οικονομία, η ηλικία του Biden καθώς και η σταθερή υποστήριξη προς το Ισραήλ που βρίσκεται σε πόλεμο στη Γάζα εξηγούν τη δυσθυμία στους κόλπους ενός τμήματος του εκλογικού σώματος των Δημοκρατικών. Τώρα, πάλι έχουμε το ίδιο δημοσίευμα, χάνει μαύρους ψηφοφόρους, γυναίκες, μουσουλμάνους, ο Τραμπ είπαμε. Νικητής αναδείχθηκε ο Τραμπ στις εσωκομματικές ψηφοφορίες των Ρεπουμπλικάνων το Σάββατο, 2 Τρίτου, σε άλλες 2 αμερικανικές πολιτείες, το Μιζούρι και το Μίσιγκαν, και φτάνει πιο κοντά στην εξασφάλιση του χρήσματος. Σύμφωνα με το Reuters, στο Μιζούρι, ο δισεκατομμυριούχος συνέτριψε τη μόνη πλέον αντίπαλό του, την Νίκη Χέιλι, κερδίζοντας όλες ανεξαιρέτως τις ψηφοφορίες στην πολιτεία. Στο Μίσιγκαν, ο Τραμπ εξασφάλισε με 98% και τους 39 εναπομείναντες αντιπροσώπους στο συνέδριο που αναδεικνύονταν στην πολιτεία σε ψηφοφορία περίπου 2.000 μελών του κόμματος, σύμφωνα με το CNN. Νωρίτερα, ο πρώην πρόεδρος είχε εξασφαλίσει ακόμα 16 αντιπροσώπους στο Μίσιγκαν. Χθες οι Ρεπουμπλικάνοι ψήφισαν στο Αϊντάχο, τρίτη πολιτεία, όπου το αποτέλεσμα δεν είναι γνωστό μέχρι στιγμής. Σε όλες τις πολιτείες φαίνεται ότι κέρδισε την Τρίτη. Όχι η Κυριακή, την Τρίτη είναι οι 15 πολιτείες, εκεί θα φανούν όλα. Τώρα υπάρχει μια κινητικότητα στις ΗΠΑ όπου λένε ότι μετά τις εκλογές ο Τραμπ θα στηρίξει την απαγόρευση των αμβλώσεων σε εκείνες τις πολιτείες που θα θέλουν να ψηφίσουν την απαγόρευση, που είναι ένα θέμα που το παίζουν προεκλογικά. Περισσότεροι από 8 εκατομμύρια ετούντες άσυλο και άλλοι μετανάστες θα ζουν μέσα στη ΣΥΠΑ σε νομική εκκρεμότητα μέχρι τέλος Σεπτεμβρίου, μία αύξηση περίπου 167% σε 5 χρόνια, σύμφωνα με εσωτερικές κυβερνητικές προβλέψεις που περιήλθαν στην κατοχή του Άξιος. Αυτό είναι αυξημένο κατά περίπου 5 εκατομμύρια σε σχέση με το 2019, ένα σημάδι που δεν μπορεί να συμβαδίσει με τον ταχαίως αυξανόμενο πληθυσμό μεταναστών που οδηγείται από νέα κύματα στα σύνορα. Σε 8 μήνες αναμένεται να βρεθούν στη ΣΥΠΑ επιπλέον 2 εκατομμύρια πρόσφυγες και μετανάστες. Αντιλαμβάνεστε ότι το πρόβλημα είναι πλέον μείζον για τις ΗΠΑ. Χιλιάδες απελπισμένοι άνθρωποι συνεχίζουν να περνούν τα σύνορα καθημερινά.
κάτι που αναμένεται να ενταθεί εξαιτίας της βίας συμμοριών στη Λατινική Αμερική και εξαιτίας του καιρικού φαινομένου Λανίνια. Η συζήτηση για τα σύνορα έχει επικεντρωθεί πρόσφατα στην πολιτική, την αποτυχημένη διακομματική συμφωνία για τα σύνορα και το αν ο Biden θα υιοθετήσει μια πολιτική τύπου Τραμπ για τον αποκλεισμό ετούντων άσυλων που διασχίζουν παράνομα τα σύνορα. Άρα, με λίγα λόγια, το μεταναστευτικό γίνεται ένα από τα σοβαρά θέματα που θα επηρεάσουν το αποτέλεσμα των εκλογών το Νοέμβριο. Πάμε στο τελευταίο θέμα, που είναι Ρωσία-Ουκρανία. Ο Ουκρανός πρόεδρος, είχαμε στην Οδυσσό μία προσβολή χθες, με μία επανδρομένο αεροσκάφος νομίζω, είχε μερικούς νεκρούς, 5 ή 7, και ο Ζελένσκι είπε, φέρτε μου, απευθυνόμενος στο ΝΑΤΟ και στη Δύση, φέρτε μου περισσότερα αντιαεροπορικά. Αν είχα αντιαεροπορικά δεν θα είχαμε τα θύματα, λέει. Ο Ουκρανός πρόεδρος Ζελένσκι επανέλαβε χθες Σάββατο την έκκλησή του προς τους Δυτικούς για την παράδοση περισσότερων και πιο γρήγορα συστημάτων αντιαεροπορικής άμυνας μετά τις επιθέσεις που κόστησαν στη ζωή σε 11 ανθρώπους, οι 8 από τους οποίους στην Οδυσσό. Ένας από τους βασικούς εταίρους του Κιέβου, η Γερμανία, είναι αντιμέτωπη με την κρίση τη γνωστή με τη διαρροή, που εκεί κατά πάσα πιθανότητα θα παγώσουν όλα. Είχαμε και στη Ζαπορίσια, στο Χάρκοβο, στη Χερσόνα νεκρούς. Φέρτε, σύμφωνα με τον Υπουργό Άμυνας Ρουστέμ Ουμέροφ, τα μισά δυτικά όπλα παραδίδονται στο Κίεβο με καθυστέρηση, κατόπιν εορτής δηλαδή. Το πρόβλημα αυτό προστίθεται στην κούραση των στρατιωτών στο μέτωπο, έπειτα από 2 χρόνια πολέμου και απέναντι σε έναν πιο πολυάριθμο ρωσικό στρατό. Η Ουκρανία προχωρά ωστόσο τακτικά σε επιθέσεις με ντρόν στις περιοχές που ελέγχει η Ρωσία. Το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας ανακοίνωσε ότι τη νύχτα Σάββατο προς Κυριακή, χθες βράδυ δηλαδή προς σήμερα, απέτρεψε την επίθεση 38 drones, τα οποία καταστράφηκαν όλα πάνω από την Κριμαία. Το προηγούμενο βράδυ η Ρωσική Εθνοφρουρά είχε επισημάνει τη συντριβή ενός drone που πιθανόν ευθυνόταν για πυρκαγιά που ξέσπασε σε συνοικία της Αγίας Πετρούπολης. Στο μέτωπο οι ρωσικές δυνάμεις έχουν κερδίσει κάποια εδάφη τις τελευταίες μέρες, καταλαμβάνοντας πολλά μικρά χωριά στον Ντομπάς, στην Ανατολική Ουκρανία, και αναγκάζοντας τους Ουκρανούς να αναδιοργανώσουν τη γραμμή άμυνάς τους στην περιοχή. Η κατάσταση στο μέτωπο παραμένει δύσκολη αλλά ελεγχόμενη, σχολίασε χθες ο επικεφαλής των Ουκρανικών Ενόπλων Δυνάμεων, ο Αλεξάνδρ Σίρσκι, αφού επισκέφτηκε στρατεύματα στο μέτωπο. Τώρα, είπαμε ότι έχει πολύ μεγάλο πρόβλημα ο Σόλτς στη Γερμανία με τη διαρροή. Για όσους δεν είδαν πιθανόν τη χθεσινή εκπομπή, ρωσικά τηλεοπτικά δίκτυα και ιδιοσιογραφικά δίκτυα δημοσίευσαν το κείμενο αλλά και τις φωνές 4 ανωτάτων αξιωματικών της γερμανικής πολεμικής αεροπορίας, που μιλούσαν για το θέμα της παράδοσης των πυράβλων Τάουρους, που είναι αέρος εδάφους, εκτοξεύονται από αεροπλάνα εναντίον επίγειων στόχων, είναι βελληνικούς 500 χιλιόμετρων, και μιλούσαν συγκεκριμένα για το πώς μπορεί να καταστραφεί η γέφυρα της Κριμαίας. Αυτό γίνεται σε μια στιγμή που οι Βρετανοί πιέζουν τους Γερμανούς να δώσουν τους Τάουρους. Οι Ρώσοι, αν δεν το διέρευσε κάποιος Γερμανός που δεν θέλει να εμπλέξει τη χώρα του, υπάρχει αυτό το ενδεχόμενο, σε πόλεμο με τη Ρωσία, θυμάται τι έπαθαν οι Ναζί από τους Σοβιετικούς, και πιο μπροστά ο Ναπολέοντας, σου λέει πού να πάμε μπλέξουμε εκεί πέρα, αυτή είναι μια αχανής χώρα. Είναι και τα πυρηνικά. Εν πάση περιπτώσει, οι Ρώσοι το διέρευσαν τώρα, ή οι Γερμανοί, πάντως οι Ρώσοι το δημοσιοποίησαν, για να παγώσει η διαδικασία των Τάουρους. Όμως αυτό δημιουργεί σοβαρά προβλήματα ασφάλειας στις γερμανικές ένοπλες δυνάμεις. Σου λέει τι γίνεται, τι τρύπα έχουμε εδώ, ποιος το διέρευσε και τι άλλο έχουν υποκλέψει οι Ρώσοι. Την υπόσχεση ότι θα ξεκαθαριστεί γρήγορα το ζήτημα μετά τη δημοσιοποίηση από τη Ρωσία συνομιλίας αξιωματικών της γερμανικής πολεμικής αεροπορίας έδωσε ο Σόλτς, καγκελάριος της Γερμανίας. Μιλώντας στο περιθώριο επίσκεψής του στο Βατικανό, ο Σόλτς έκανε λόγο για πολύ σοβαρό ζήτημα.
Η συνομιλία ανάμεσα στους Γερμανούς αμυντικούς αξιωματούχους δημοσιοποιήθηκε προχθές Παρασκευή από την επικεφαλής του ρωσικού κρατικού τηλεοπτικού δικτύου Russia Today, Μαργαρίτα Σιμονιάν. Σε αυτήν υψηλόμορφη αξιωματική, τα είπαμε αυτά για τους Τάουρους, ο Σόλτς έχει επανειλημμένα αποκλείσει το ενδεχόμενο να δοθούν πύραυλοι Τάουρους στην Ουκρανία, παρά τα επανειλημμένα αιτήματα του Κιέβου, εκφράζοντας φόβους ότι η Γερμανία θα μπορούσε έτσι να παρασυρθεί βαθύτερα στον πόλεμο που εξαπολύθηκε από τη Ρωσία στην Ουκρανία. Το Γερμανικό Υπουργείο Άμυνας ανακοίνωσε αργότερα σήμερα ότι πιστεύει πως υπεκλάπει μια ιστορική συνομιλία ανάμεσα σε υψηλόμορφους αξιωματούχους της πολεμικής αεροπορίας. Σύμφωνα με την εκτίμησή μας, υπεκλάπει μια συνομιλία. Αυτή τη στιγμή δεν μπορούμε να πούμε με βεβαιότητα αν έγιναν αλλαγές στην ηχογραφημένη ή απομαγνητοφωνημένη εκδοχή που κυκλοφορεί στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, δήλωσε το γερμανικό πρακτορείο εκπρόσωπος του Υπουργείου Βερολίνου. Λοιπόν, αυτά, έχουμε και άλλα πράγματα, χρόνο δεν έχουμε δυστυχώς, τα αφήνουμε για αύριο, πόσα έχουμε αφήσει για αύριο, δεν έχει σημασία. Λοιπόν, αυτά ξαναθυμίζουμε στην αρχή τον Αυξεντίου, αυτά που είπανε τώρα Βενιζέλος και Κοζιάς, ξαναβάζουν στο παιχνίδι και τον Κοζιά, δώστε του και κανένα κόκκινο ρε παιδιά, δαφνοστεφανώστε τον για το έκτρωμα που υπέγραψε την προδοτική συμφωνία των Πρεσπών. Δεν τρέπεστε λίγο? Σας πληρώνει ο ελληνικός λαός για αυτές τις αθλιότητες? Δεν τρέπεστε λίγο? Ζείτε με τον ιδρώτα του ελληνικού λαού. Ζείτε εσείς και οι οικογένειές σας με τον ιδρώτα του ελληνικού λαού. Δεν τρέπεστε να υποσκάπτετε τα εθνικά μας συμφέροντα με τέτοιες συμφωνίες?